Μισό λεπτό. Γεια σας. Γεια σας. Κάντε. Να είστε καλά. Σας καλωσορίζουμε στο γεροκομείο μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το πειθαρχικό αγώνα που δώσατε, για την προσφορά σας και για τη χαρά που μας δίνετε να είστε κοντά μας αυτή τη στιγμή. Πιστεύω πράγματι ότι τέτοιες ενέργειες είναι σπουδαίες και δίνουν το παράδειγμα σε πολλούς σε αυτή τη δύσκολη εποχή που περνάμε, να έχουν τη δυνατότητα οι άνθρωποι ο ένας να βοηθάει τον άλλον. Θεωρούμε ότι είστε ο καλύτερος προβευτής της πατρίδας μας σε όλο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Ζάτε από εδώ να σας ευχαριστώ. Να περάσουμε εδώ δίπλα. Τράβα και άλλη, Λοιπόν, μετά το χαιρετισμό που σας απίθυνα στην είσοδο του γεροκομείου, θα ήθελα βέβαια να σας ενημερώσω εν ολίγης για το έργο το οποίο επιτελείται εδώ. Το γεροκομείο μας, το γεροκομείο δηλαδή του Αγίου Παντελεήμωνα μας, λειτουργεί από το 1871 και παρέχει ανελιπώς τις υπηρεσίες του σε πάσχοντες, σε γέροντες, σε ανθρώπους τρίτης ηλικίας, οι οποίοι είναι κυρίως ενδεείς και έχουν ανάγκη κάποιες περίθαλψεις και βέβαια κάποιες στέγης. Αυτή τη στιγμή φιλοξενούνται στο γεροκομείο μας 58 άτομα, γέροντες και γερόντισσες, και απασχολεί 18 άτομα προσωπικό και έχει αναγνωριστεί ως φιλανθρωπικό, ειδικό φιλανθρωπικό σωματείο, η Φιλότοπος εταιρεία του πόλεως για την οποία θα έχετε ακούσει, και προσφέρει αυτές τις υπηρεσίες και ως μονάδα φροντίδας οργανωμένη ηλικιωμένων. Δυστυχώς, λόγω της καταστάσεως και της οικονομικής κρίσης, διερχόμαστε κι εμείς μια δύσκολη οικονομική κατάσταση και με τα δυσκολία αντιμετωπίζουμε όλες αυτές τις ανάγκες τις οποίες έχουμε. Γι' αυτό κάθε προσφορά είναι ευπρόσδεκτη, όσο μικρή ή όσο μεγάλη μπορεί να είναι. Αυτό που έχουμε ανάγκη, και έχουμε ανάγκη όχι μόνο εμείς που είναι εδώ, που δείχνουμε την αγάπη μας προς τους γέροντες, αλλά και κυρίως και οι γέροντες που διαμένουν, είναι η ζεστασιά, η αγάπη, η φροντίδα, η αλληλεγγύη και η προσφορά των συνανθρώπων προς αυτό το ίδρυμα, το οποίο έχει περάσει δύσκολες εποχές κατά καιρούς. Να σκεφτείτε ότι πέρασε, ας πούμε, την περίοδο της κατοχής, ότι πέρασε δυσκολίες πάρα πολλές και επέζησε. Τώρα περνάμε μια οικονομική κρίση. Πιστεύω λοιπόν ότι όσο υπάρχουν άνθρωποι σαν και εσάς, όσο υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να οργανώσουν μια εκδήλωση για φιλανθρωπικούς σκοπούς, να συμμετέχουν ενεργά σε αυτές τις εκδηλώσεις και να μπορούν να προσφέρουν την αγάπη τους, δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Γι' αυτό σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για ό,τι κάνετε για μας και μην μας ξεχνάτε. Το έργο μας είναι σημαντικό, όσο και φαίνεται ότι είναι τόσο μικρό μέσα σε αυτή την πατρίδα μας, η οποία αυτή τη στιγμή έχει χιλιάδες ιδρύματα και προσφέρει βέβαια σε πολλούς, όσοι μπορούν δηλαδή, προσφέρουν αυτή τη φιλανθρωπία. Γι' αυτό σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας παραδεχόμαστε και πάντα να ξέρετε ότι θα είμαστε ό,τι θέλετε και για εσάς και να μπορούμε να βοηθήσουμε σε οποιοδήποτε τομέα, να συνεργαστούμε και με άλλους φορείς. Θα είμαστε ασφαλείς. Να είστε καλά και να συνεχίσετε να προσφέρετε έργο αυτό. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Και ο καθένας θα το πω ότι ιδιαίτερα σε μικρές κοινωνίες, όπως το κράτος Σύρο, καλό είναι όσο μπορεί ο καθένας ό,τι μπορεί να κάνει. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Μακάρι να μπορέσω και εγώ και του χρόνου, γιατί δεν ήμουν μόνο εγώ που το έκανα αυτό. Ήταν πάρα πολλοί, ήταν συμπέκτες οι οποίοι ήρθαν και κάνανε ολόκληρα ταξίδια να παίξουν σε ένα χώρο το οποίο εντάξει, κακά τα ψέματα δεν το ξέρουν, δεν έχουν έρθει ποτέ και για αυτούς ήταν πολύ πιο δύσκολο. Αλλά μακάρι να μου δοθεί μια δυνατότητα, όχι μόνο από το πόστο το δικό μου, αλλά και από άλλα πόστα και από άλλες δουλειές, να το πω έτσι, να γίνεται αυτό το πράγμα και τον χρόνο. Γι' αυτό και εμείς αναγνωρίζουμε αυτό που κάνατε όλοι μαζί και στο πρόσωπό σας ευχαριστούμε όλους τους συντελεστές αυτής της εκδήλωσης, όλους οι οποίοι συμμετείχαν, τους οργανωτές, τους εμπνευστές και όλους αυτούς οι οποίοι έβαλαν ένα λιθαράκι να πραγματοποιηθεί, η οποία έχει πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Βέβαια, εντάξει, αν είμαστε Ολυμπιακοί, όχι, δεν το θέλετε τώρα. Μακάρι να πω για μακάρι να γίνονταν λίγο μεγαλύτερο και να μπορούσαμε να είχαμε μαζί του κάποια λεφτά παραπάνω. Γιατί ο κόσμος το αγάπησε, το ήθελε πάρα πολύ. Αλλά δυστυχώς δεν υπήρχε δυνατότητα για να βγουν άλλα εισιτήρια και να βγει άλλος κόσμος. Περιοριστήκαμε δηλαδή στα 800-850 άτομα. Μακάρι να μπορούσαμε να το κάνουμε στο μεγάλο και πιστεύω ότι θα μας δώσει και πολλά λεφτά. Αλλά
Ας προσπαθούμε λίγο να το ξανακάνουμε και τον χρόνο μας να ξαναγίνει, γιατί είδαμε ότι έχει πάρα πολύ καλή απήχηση και ναι, βέβαια. ήταν πολύ θετικό αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι πρέπει να συνεχιστεί. Εξάλλου, εσείς αγαπάει την πατρίδα σας, το έχετε αποδείξει και όλος ο κόσμος σας αγαπάει και σας εξοπορίζει. Και πιστεύουμε πράγματι ότι έχετε τις δυνατότητες μέσω των οριμιών σας και τις δυνατότητες που έχετε μέσω του αθλητισμού να προβάλλετε και να κάνετε τις εκδηλώσεις. Γιατί ο κόσμος έχει ανάγκη από αυτές τις εκδηλώσεις. Να μην τα ισοπεδώνουμε όλα. Ο κόσμος έχει ανάγκη. Θέλει να βλέπει. Χάρη και τα μικρά παιδιά. Όλοι γυρίζουν τώρα και ζητάνε αυτά τα DVD και τα αυτά τι θα γίνει για να δουν αυτό το θέαμα. Ναι, πραγματικά. Τα αυτόγραφα για τα παιδιά είναι βέβαια. Λοιπόν, ας δώσουμε και το ποσό το οποίο μαζεύτηκε από το εισιτήρια και μερικούς χορηγούς. Υπήρχαν φύγαν και κάποια έξοδα δεξιά και αριστερά. Τουλάχιστον πιστεύω είναι ένα καταφέρον το ποσό να μπορέσουμε και κάποιες υποχρεώσεις να τις σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επειδή να ξέρετε ότι τα χρήματα τα οποία καταθέτετε είναι αποκλειστικά για να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε τις ανάγκες των τροφίμων στο γεροκομείο μας. Ελεγχόμαστε και από την περιφέρεια, γιατί είναι κληροδότημα, και από τις αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους. Θα δώσουμε όλα τα νόμιμα παραστατικά και οτιδήποτε είναι. Θα εκφράσουμε και γράφω τις ευχαριστίες μας προς όλους και προς τους συμπαίκτες σας και προς σας προσωπικά και προς την ομάδα, αν θέλετε, των Ολυμπιακών, που έχει κάνει εκδηλώσεις όλη την Ελλάδα. Ξέρω. Ότι άκουσα ο άνθρωπος εκεί που μιλούσε, που μετέβη δηλαδή τον Αγραβάν και αυτά. Είναι και οι πρόεδροι μας έτσι που τους αρέσει και κάνουν πάρα πολύ αυτά τα Όμως έχουμε ηθικό χρέος και δημοσίως να κοινοποιούμε αυτό που έγινε και είναι παράδειγμα για όλους και για πολλούς δηλαδή, οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα και ίσως δεν έχουν σκεφτεί ακόμα ότι μπορούν να βοηθήσουν το συγκεκριμένο τομέα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά και καλή αντάμωση. Σε ένα νεότερο άλλο ρεύτο τους Ελληνίδες. Ευχαριστούμε. Δεν θα έρθεις κοντά. Εντάξει, μπορεί να είμαστε χαμηλοί, αλλά... Ευχαριστούμε πολύ. Η κοπελιά μας γιατί δεν ήρθε κοντά μας? Δεν έχει σημασία, έλα κοντά μας. Και από εδώ είναι η γραμματέα μας. Είναι η κυρία που τους κρατά τα βιβλία όλα. Κάθισε για να... Εγώ δεν κάτσω εδώ. Εγώ σε χρειάζομαι. Εκτός αυτού θέλω και κάτι ακόμα. Καλώς ήρθες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την κίνηση που έκανες. Αισθανόμαστε πάρα πολύ υποχρεωμένοι. Είναι μια κίνηση η οποία θα μας βοηθήσει σε πάρα πολλά πράγματα. Και αυτή τη στιγμή μας βρίσκεται σε μια κατάσταση που ούτως ή άλλως ψάχνουμε για κάποιες βοήθειες και είναι πράγματα τα οποία ναι μεν το νοσοκομείο προσπαθεί, αλλά οι ελλείψεις δεν πάβουν ποτέ. Και προσπαθούμε και εμείς σαν σωματείο να προσφέρουμε ό,τι μπορούμε για να ξεπεράσουμε αυτά τα προβλήματα που υπάρχουν. Θέλει κάποιος άλλος να πει κάτι? Όχι, εντάξει. Θα πάμε όλα. Το ευχαριστώ είναι λίγο, αλλά είναι κάτι το οποίο... Αυτό που είπα και στο άλλο ίδρυμα είναι ότι μακάρι αυτό το πράγμα να μπορέσουμε να το κάνουμε κάθε χρόνο. Να μας δίνει τη δυνατότητα. Σίγουρα δεν είναι εύκολο γιατί πολλοί παίκτες έχουν υποχρεώσεις. Τα παιδιά που ήρθαν είναι παιδιά τα οποία παίζουν στην εθνική ομάδα και οι μέρες τους είναι μετρημένες όπως και οι δικές μας. 30 μέρες έχουμε όλες και όλες. Διαθέσαν 3 μέρες από αυτές για να έρθουν σε ένα μέρος που και κατά ψέματα δεν το ξέρουν και δεν έχουν μεγαλώσει από αυτό το μέρος. Και είναι δύσκολο για κάποιον να φύγει από τη Θεσσαλονίκη και να έρθει εδώ πέρα για να παίξει ένα φιλικό παιχνίδι. Μακάρι, επειδή η κοινωνία είναι μικρή, εντάξει, όσο μπορούμε ο καθένας από το πόσο του καλό να βοηθάμε και να. Ό,τι μπορεί ο καθένας να κάνει. Αυτό είναι το. Θα αναλάβεις εσύ να τους εκφράσεις και αυτονώνε τις ευχαριστίες μας. Εννοείται. Γιατί δεν τους είδαμε. Μέσα στο γήπεδο ήρθαμε μεν, αλλά δεν μπορέσαμε να. Σου λέω, εγώ στο ημίχρονο προσπάθησα να έρθω κοντά σου για να σου πω έστω ένα τυπικό ευχαριστώ, αλλά ήταν χαμός. Στην κυριολεξία χαμός. Τώρα γιατί κάθομαι και ιστορία. Για να μην υπάρχει ζωγραφική διαφορά. Θα σας δώσω και το ποσό το οποίο μαζεύτηκε από τον αγώνα. Να είσαι καλά και πάλι σας ευχαριστούμε. Όπως είπα και στα λόγια, μακάρι να μπορούσαμε και να ήταν
Περίμενε. Εντάξει. Μακάρι να ήταν μεγαλύτερο το γήπεδο και να ήταν περισσότερα τα λεφτά, αλλά δυστυχώς δεν μπορούσαμε να πάμε στο μεγάλο, οι ανάγκες ήταν περισσότερες Ούτε λόγο να γίνεται. και δεν μπορούσε να γίνει. Κάτι καλύτερο. Θα σας κόψουμε την υπόθεση τώρα. Απόλυξη. Εμείς έχουμε το συνήθειο όταν υπάρχει αυτό, κόβουμε μια απόδειξη και Ο Λούις θα κάνει, ο πληροφοριακός μου. Ότι Δεν χρειάζεται παιδί. να αποδείξετε. Εσείς δεν χρειάζεται, εντάξει. διαχειριστείτε τα χρήματα όπως εσείς νομίζετε, για καλό σκοπό και... Θα πάρει για καλό σκοπό και όλα εντάξει. Έλα, μια τυπική κόψη στο όνομά σου.